θέμα ο αγώνας, αν θέλετε, του ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Βγαίνουμε στο τηλέφωνο να μιλήσουμε ένα θέμα το οποίο έχει προκαλέσει μεγάλη συζήτηση στη Θεσσαλονίκη και πολύ τεταμένα πνεύματα στις 2 Αυτό με συγχωρείτε, αλλά είναι ένα ακόμη επιχείρημα σε όλα αυτά που ήθελα να σας πω και ήθελα να πούμε πάρα πολλά. Η αλήθεια είναι ότι τώρα θα μας ακούσουν πολύ λιγότεροι από ό,τι θα μας άκουγαν ενδεχομένως νωρίτερα και αυτό μπορεί να είναι σε όφελός σας. Όμως νομίζω ότι πρέπει κάποια στιγμή να πούμε κάποια πράγματα ξεκάθαρα. Ούτε η ανάγνωση μιας ανακοίνωσης, ούτε η ίδια η ανακοίνωση λύνει κάποιο θέμα. Ήθελα να πω λοιπόν ότι η αντιμετώπιση που έχει η ΠΑΕ-ΠΑΟΚ από την εκπομπή σας πολλές φορές έχει γίνει αντικείμενο συζήτηση στη Θεσσαλονίκη. Δεν είναι ούτε της φιλοσοφίας μας, ούτε του ήθους που θέλουμε να περάσουμε στο ελληνικό ποδόσφαιρο, να διαμαρτυρόμαστε και να κάνουμε παρεμβάσεις χωρίς κανένα ουσιαστικό αντικείμενο. Σήμερα όμως η εκπομπή σας οφείλει τουλάχιστον 3 συγγνώμη στην ΠΑΕ-ΠΑΟΚ. Και δεν μιλάω για την ΠΑΕ-ΠΑΟΚ ή για μένα προσωπικά, μιλάω για την ΠΑΕ-ΠΑΟΚ των 19.200 κατόχων διαρκείας, του Θοδωρή Βαγοράκη, του Χρήστου Βρίζα, της δυναμικής που φέρνει στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν αντιμετωπίζεται ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί. Δεν ανέχει κανένας εδώ στη Θεσσαλονίκη να αντιμετωπιστεί ως μικρή ομάδα. Η αιχμή που άφησε ο κύριος Κωνσταντινού, ο υπενιγμός που έκανε, δημιούργησε πραγματικά ένα τεράστιο θέμα συζήτηση στη Θεσσαλονίκη. Είτε θέλετε να το καταλάβετε, είτε όχι. Θεωρώ ότι αντιμετωπίζεται ακόμη και τώρα επιπόλαια το θέμα, κάνοντας αυτή τη συζήτηση στις 2:10 το βράδυ. Έχω λοιπόν να πω ότι δεν υπάρχει κανένα παραπάνω θέμα από εμάς, καμία παραπάνω απέτηση από εμάς, από μία συγγνώμη από τον κύριο Κωνσταντίνου, που επιπόλαια εξτόμησε μία κουβέντα που φύγει την αξιοπρέπεια ενός συλλόγου που βασίζεται ακριβώς πάνω σε αυτό, στην αξιοπρέπεια και στο ήθος. Ήταν ποδοσφαιριστής τότε ο κύριος Κωνσταντίνου, όταν από διαιτητικά λάθη εισαγωγικά ο ΠΑΟΚ έκανε πρωταθλήματα και σήμερα βρήκε ένα πάτημα όταν 8 αγωνιστικές κανένας δεν έχει μιλήσει, ούτε καν εμείς, γιατί δεν πιστεύουμε, δεν είναι στη φιλοσοφία μας ότι πρέπει να ακολουθήσουμε αυτό το δόγμα που ακολουθούν οι ομάδες ενδεχομένως στην Αθήνα. Όταν 8 αγωνιστικές λοιπόν μας έχουν στερηθεί βαθμοί από διαιτητικά λάθη και τότε ήταν διευθυντής των γραφείων ο κ. Χριστόστομος Γκαγκάτσης, ο οποίος κατέχει και 2 πτυχία παρεμπιπτόντως, αλλά τότε δεν μπορούσε να γίνει ο υπενιγμός, ούτε μπορούσε να γίνει ανάλυση των φάσεων από τον κύριο Βαρούχα του προηγούμενου παιχνιδιού του Ηρακλής ΠΑΟΚ, όταν διαιτητής ήταν ένα μέλος του συνδέσμου του, το οποίο προεδρεύει. Και κύριε Παπαδημητρίου, με συγχωρείτε, αλλά από εσάς περίμενα μια μεγαλύτερη ευθυξία όταν ακούγονται σχόλια καφενειακού επίπεδου σε μια εκπομπή που είναι, θέλετε δεν θέλετε, θεσμός στην ελληνική τηλεόραση, γιατί είναι κρατική τηλεόραση και την πληρώνω και εγώ και την πληρώνουν και όσοι ήταν χθες στο γήπεδο και την πληρώνουμε και όλοι μας, και δεν μπορεί να φύγεται η αξιοπρέπεια ενός σωματείου τόσο εύκολα και να περνάει τόσο εύκολα. Δεν έχω τόσο πολύ να κατηγορήσω τον κύριο Κωνσταντίνο. Ο κύριος Κωνσταντίνο μπορεί να βλέπει τα πράγματα από απόσταση, να νομίζει ότι θέλει, να μπορεί να μεταφέρει τις κουβέντες που κάνει με τους φίλους του όταν βγαίνει έξω, να τους μεταφέρει σε μια εκπομπή. Όμως σε μια εκπομπή που την έχουν παρουσιάσει ιερά τέρατα της ελληνικής δημοσιογραφίας, θα περίμενα τουλάχιστον να μην περάσει έτσι εξ απαλώνων ήχων. Και η ανάγνωση της ανακοίνωσης δεν μου λέει κάτι χωρίς σχολιασμό. Συγγνώμη, δεν άκουσα από κανέναν. Και πολύ περισσότερο είναι ακόμη ένα δείγμα για το πώς συμπεριφέρεστε στην ΠΑΕ-ΠΑΟΚ, όταν από τις 11 η ώρα ζητάμε να κάνουμε παρέμβαση και μας αγνοείτε και περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα του Φίνη Κασίρου, με όλη τη συμπάθεια στο σωματείο, δεν έχω κάτι με το σωματείο, ή όλα τα ρεπορτάζ, και να φτάσουμε 2:10 να συζητήσουμε ένα θέμα που πραγματικά θα αντιληφθείτε τον απόϊχό του αύριο, όταν θα διαβάσετε τα σχόλια των φιλάθλων της Θεσσαλονίκης στα site, στις εφημερίδες, και θα καταλάβετε σε πόσο μεγάλο λύστημα έχετε πέσει σήμερα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κυριάκο. Να είστε καλά. Καλή σας